Καλώς ήρθατε στο unboxing The Boom Fireworks. Σήμερα ήρθε το πακέτο μας και θα το ανοίξουμε. Βλέπουμε τώρα χαρακτηριστικά, τιμή δεν μας ενδιαφέρει. Λίγο μεγάλο είναι το ψαλίδι, καλό είναι. Είναι ζώρικη συσκευασία, σκληρή, με αντιλιακή προστασία για να μην σκάσουν. Πολύ καλά είναι δεμένα. Να το. Χρησιμοποιούμε το κοπίδι. Εδώ πέρα είναι λοιπόν. Ορίστε βαρελάκια. Αυτά είναι τα FP3 Small. Είναι αδιάβροχα και τα πιο δυνατά πιστεύω. Εδώ πέρα είναι Water Bomb. Κλασικά είναι. Να ανοίξουμε και λίγο να δείτε πως είναι. Να το. Είναι δυνατά. Είχα τέτοια. Για κάποια στιγμή τα είχαν αποσύρει όμως. Να το. 100 και 100-200. Στην άκρη αυτά. Και εδώ πέρα έχουμε τα τριγωνάκια. Θα ανοίξουμε. Τα τριγωνάκια είναι 20 μέσα. Τώρα να δούμε και από πού. Να τα. Όχι. Από εδώ ανοίγουν. Ναι. Να, είναι 20 τριγωνάκια. Είναι πάρα πολύ ελαφριά. 20. Αυτό ήταν το unboxing. Σε 2 μέρες θα έχουμε και το βίντεο που θα χρησιμοποιούμε. Εδώ πέρα οδηγίες. Είναι βαριά. Πολύ μικρά είναι. Βέβαια, να πιάσουμε και ένα. Είναι δεν τα πήραν τόσο μικρά. Δηλαδή, άμα τα δείτε στο ίντερνετ θα πείτε, καλά, τι είναι αυτά τώρα. Σε κοροϊδέψανε. Αυτά εδώ είναι. Αυτό το πράγμα. Αδιάβροχα επίσης. Αυτά ήταν σήμερα. Θα τα πούμε σε 2 μέρες το βίντεο το χρησιμοποιούμε. Γεια σας.